Ακόμη μια κατάληψη τώρα, αυτή τη φορά στον 13ο όροφο του Μεγάρου του ΟΤΕ, από συνδικαλιστές της ΟΜΕ-ΟΤΕ, ήρθε να προσθεθεί σε μια σειρά καταλήψεων που εκδηλώνονται το τελευταίο χρονικό διάστημα. Από τη νομική και τους μετανάστες την περασμένη εβδομάδα μέχρι το Υπουργείο Υγείας και τους γιατρούς, όπου είδαμε νωρίτερα, οι καταλήψεις ξεφυτρώνουν σαν μανιτάρια, αποτελώντας στις περισσότερες περιπτώσεις την πρώτη επιλογή για διαμαρτυρία και αντίδραση. Δρόμοι, υπουργεία, δημόσια κτίρια, πανεπιστήμια, ακόμα και το Γενικό Λογιστήριο του κράτους αποτέλεσαν σημεία καταλήψεων τους τελευταίους μήνες. Το ντόμινο των καταλήψεων βέβαια συνεχίζεται στο αμφιθέατρο του Υπουργείου Υγείας. Για τέταρτη ημέρα οι γιατροί απαιτούν την απόσυρση του νομοσχεδίου για τις διαρθρωτικές αλλαγές στην υγεία. Δυστυχώς δεν έλειψαν τα έκτροπα και οι λιποθυμίες, με τον Υπουργό Υγείας εκδιωγμένο από το γραφείο του να δίνει συνέντευξη τύπου από τη Βουλή. Η κατάληψη έχει και το συμβολικό της και τον ουσιαστικό της χαρακτήρα. Έπρεπε να σηματοδοτήσει την αντίθεση των γιατρών, να ευαισθητοποιήσει την κοινωνία. Κατάληψη και στο 13ο όροφο του Μεγάρου του ΟΤΕ, η οποία μάλιστα δημοσιοποιήθηκε και στο Facebook. Οι εργαζόμενοι αντιστέκονται στη βούληση των μετόχων για μειώσεις μισθών που είχε ζητήσει από τα διοικητικά συμβούλια όλων των ΔΕΚΟ με επιστολές του ο Υπουργός Οικονομικών. Σήμερα πραγματοποιούμε κατάληψη στα γραφεία της διοίκησης, απαιτώντας από τον κύριο Τζαμάς να έρθει στο τραπέζι του διαλόγου. Τη λανθασμένη νοοτροπία που έχει αναπτυχθεί στον χώρο του δημοσίου και οδηγεί τελικά στις καταλήψεις, τονίζουν έμπειροι επιστήμονες. Το πρόβλημα στο δημόσιο είναι πρόβλημα συνολικό. Είναι υπερτροφικό, είναι αργό κτλ. Ωραία. Αυτό όμως, πρώτον, πρέπει να μην συζητάτε αποσπασματικά και μόνο του σε σχέση με τον υπόλοιπο κομμάτι της οικονομίας. Καταλήψεων συνέχεια αυτή τη φορά στο μέγαρο της ΕΣΥΑ. Νέα διάσταση στο σύριαλ της νομικής προσπάθησαν να δώσουν εκπρόσωποι από την πρωτοβουλία αλληλεγγύης, σφραγίζοντας το κτίριο των δημοσιογράφων στην Οδό Ακαδημίας σε ένδειξη αλληλεγγύης για τους 300 μετανάστες απεργούς πείνας. Κατάληψη 2 αιθουσών στο κτίριο εκείνη του Πολυτεχνείου έχουν πραγματοποιήσει από τις αρχές Ιανουαρίου περίπου 70 Παλαιστίνοι και Ιρακινοί. Και αν στην νομική η δικαιολογία ήταν πως στο κτίριο της Σόλωνος δεν παρεμποδιζόταν η εκπαιδευτική διαδικασία, εδώ τα πράγματα είναι διαφορετικά, καθώς οι πολιτικοί μηχανικοί υποχρεώθηκαν να μεταφέρουν τις εξετάσεις τους στην Πολυτεχνιούπολη στη Ζωγράφου. Μπαράζ διαμαρτυριών και ταλαιπωρίας είχαν προκαλέσει και οι καταλήψεις 6 πολεοδομικών γραφείων στην Αττική. Οι μηχανικοί στρέφονται και αυτοί κατά του νομοσχεδίου που προωθεί η κυβέρνηση για κατάργηση της κατώτερης αμοιβής. Σε κινητοποιήσεις με κλείσιμο των εθνικών οδών, άζονται να κατέβουν από τη Δευτέρα οι αγρότες. Και οι καταλήψεις δεν φαίνεται να τελειώνουν εδώ. Μαζί μου η Ιωάννα Μάνδρου. Ιωάννα, σίγουρα δεν μιλάμε για ένα νέο φαινόμενο, ωστόσο είναι ένα φαινόμενο το οποίο βλέπουμε καθημερινά να εντείνεται το τελευταίο χρονικό διάστημα. Ναι, πράγματι, τελευταία είμαστε όλοι παρακολουθούμε κοινωνικές συμπεριφορές οι οποίες αγνοούν την νομιμότητα. Πρόσφατα θα σου πω, το θυμόμαστε την περασμένη εβδομάδα, φτάσαμε στο σημείο ακόμα και δικαστικές αποφάσεις να μην εφαρμόζονται, όπως στην περίπτωση της απεργίας του μετρό. Και όλα αυτά βέβαια εκδηλώνονται σε μια κοινωνική πραγματικότητα δύσκολη, σε μια δύσκολη οικονομική συγκυρία. Και σε μια χώρα, επίτρεψε μου Ιωάννα, που δεν είναι και ήδη σε μια εφαρμογή του νόμου, έτσι, γενικότερα. Όχι, είναι μία από τις μεγάλες παθογένειες του πολιτικού και του κοινωνικού μας συστήματος η μία εφαρμογή των νόμων. Αυτή η παθογένεια εμφανίζεται με πιο έντονα χαρακτηριστικά. Και πρέπει να σου πω ότι αυτή την παθογένεια βλέπουμε ότι υπάρχουν και κάποιοι που επενδύουν σε αυτή οι πολιτικές σκοπιμότητες, δηλαδή οι πολιτικές επιδιώξεις, προσπαθούν να την αξιοποιήσουν στο πλαίσιο του πολιτικού παιχνιδιού. Βέβαια πρέπει να κατανοήσουμε ίσως, Σία, και θα είναι χρήσιμο ίσως αυτό, ότι η κάθε κοινωνική κατηγορία δεν μπορεί να διεκδικεί το όποιο δίκαιο της, περισσότερο δίκαιο ή λιγότερο, αυτό δεν θα το κρίνουμε αυτή τη στιγμή, χωρίς όρους αυτοσυγκράτησης. Δηλαδή με έναν ακραίο τρόπο που φτάνει στο σημείο να αμφισβητεί τα δίκαια των υπολείπων, να μην γίνεται με βασικό γνώμονα τη δημοκρατική συνείδηση που πρέπει να έχουμε όλοι μας, δηλαδή ότι τα δίκαια δεν είναι μόνο τα δικά μας, είναι και των άλλων, και να αγνοούμε βέβαια μια βασική παράμετρο αυτής της κοινωνίας στην οποία ζούμε, ότι ζούμε σε ένα κράτος δικαίου, που όλοι πρέπει να σεβόμαστε κάποιους κανόνες δικαίου για να μπορούμε να λειτουργήσουμε. Αφορμή για το σχολείο σου οι καταλήψεις, από την άλλη έχουμε και το φαινόμενο του δεν πληρώνω.
Ναι, και αυτό είναι μια κοινωνική συμπεριφορά. Τώρα τελευταία τη βλέπουμε να παίρνει μεγάλες διαστάσεις που αγνοεί την νομιμότητα βεβαιωσία, χωρίς να λαμβάνει υπόψη ότι αυτό που δεν πληρώνει εκείνος που δεν πληρώνει, το πληρώνει κάποιος άλλος. Δηλαδή είναι ένα κοινωνικό χρέος που το μοιράζονται οι πολλοί και αφαιρείται από έναν. Αντιλαμβανόμαστε ότι και οποιαδήποτε νομοθετική ρύθμιση να έρθει στο τραπέζι για να αντιμετωπίσει αυτές τις συμπεριφορές, ούτε αρκεί ούτε είναι η λύση αυτών των φαινομένων ο νόμος. Είναι να αντιληφθούμε όλοι ότι δεν μπορούμε αυτό που έχουμε ως δεδομένο, δηλαδή μια πολιτεία που λειτουργεί με δημοκρατία και κράτος δικαίου, να το καταντήσουμε ζητούμενο. Μάλιστα. Πάντως η νομοθετική πρωτοβουλία αναμένεται να αναλυφθεί από την κυβέρνηση, Ιωάννα, αφού σε ευχαριστήσω πολύ.